όπως είστε και σήμερα θα παίξουμε στάβλικες με τον Παναγιώτη. Γεια σας παιδιά. Και ξέρω δεν κάνω πολλά βίντεο, παιδιά συγγνώμη, αλλά κάτι είχε πάθει το κινητό μου, αλήθεια, και δεν μπορούσα να βγάλω βίντεο. Και τώρα που το έφτιαξα μπορούμε να κάνουμε βιντεάκια και να ανεβάσουμε το κανάλι. Ήθελα να σας πω πως έχω πάει περίπου 450 κορώνες παιδιά. Και ο Παναγιώτης πήρε το Mythicaris και εγώ βλέπω, παιδιά, ο Παναγιώτης πήρε αυτό εδώ το Mythic, κάτσε να δείτε, πήρε αυτό εδώ το Mythic ο Παναγιώτης και εγώ τώρα πήρα αυτό εδώ το Legendary. Ναι παιδιά, άμα θέλετε να δείτε πως το έχω πάρει, πάμε να παίξουμε ένα custom. Ναι, πάμε! Ναι. Αυτό, όπα. Βάλε 13, βάλε 32, αλλά άλλη. Παρέγινες κατά. Και παιδιά θα πάμε για πρώτη πίστα, Mr. Beast Warehouse. Ωραία, κολλάει λίγο, αλλά εντάξει. Μετά Lost Temple. Ναι, Lost Temple. Και τελευταία Block Dash. Εδώ. Block Dash. Πάμε παιδιά. Πάμε. Να δείτε πως έχω πάρει το Mythic. Να το δείτε και τριπλά. Κάνε invite όλοι. Μπράβο. Πάμε, πάτα. Και πίσω παιδιά. Και άμα σας αρέσει αυτό το βιντεάκι κάντε οπωσδήποτε ένα like και subscribe σε αυτό το κανάλι για να μην χάνετε ποτέ κανένα βιντεάκι. Και γράψτε μας σχόλια άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο. Εντάξει, Ναι. θα μας γράψετε σχόλια. Το σχόλιο και εγώ. Τα σχόλια είναι ενεργά. Ναι, ωραία. Λοιπόν παιδιά, και επίσης αύριο, Αντρέα, που θα πάμε. Αύριο θα πάμε στο Splash Water Park, παιδιά. Εγώ θα πάω σίγουρα με τους YouTubers, αλλά τα παιδιά δεν ξέρω άμα θα έρθουν, ακόμα είναι στη σκέψη. Οπότε δεν λέμε κάτι ακόμα και ίσως βγάλουμε και κανένα βίντεο με τους YouTubers. Ίσως μας δείτε από τα κανάλια τους πάνω στο Games και όλα αυτά. Νάτος ο Παναγιώτης πίσω που το βλέπετε παιδιά. Νάτος, έγινε μπάλα. Νάτος. Να, μα όχι θέλει να με δείτε. Να, εντάξει, Νάτος. Το βλέπετε. Παιδιά, άμα θέλετε να μας κάνετε φίλους, εμείς δεχόμαστε. Όχι ρε, εγώ πρέπει να διαγράψω. Ο Παναγιώτης πρέπει να διαγράψει κάποιους, αλλά νομίζω πως μπορεί να διαγράψει. Πάμε εδώ πίσω, παιδιά, σας έχω νέκρυψο όταν πάτε από εδώ. Και ενώ δεν το περιμένετε, περιμένει ο άλλος, περιμένετε εδώ και πάμε. Ναι. Κατάγεστε. Εγώ βλέπω το μονιτάλικο. Κι εγώ. Παιδιά, ελπίζω να μην πάθει πάλι κάτι το κινητό μου και να μην μπορώ να βγάλω βιντεάκια. Γιατί θέλω κι εγώ να βγάλω βιντεάκια. Αυτά. Περιμένουμε τώρα την πίστα. Έλα, αγόρις μου. Μόνο έξω εγώ με τον αυτοκίνητο, πότε θα τελειώσει. Μπορεί να τελειώσει και ο χρόνος. Ναι, έλα να τελειώσει. Αλλά η μία λεπτά. Ωραία, κάνουμε μπάκι. Το σκιν μας χαλάει, Τι είναι αυτό η βλακιά του Κινέζα? Κινέζος. Τι είναι αυτό? Βλέπουμε τον αστυνόμο. Είναι αυτός ρε. Δεν κάνει τίποτα. Καλά. Καλά. Τώρα καλά κρασιά. Δείτε εδώ, θα Δεν πάει παίζει τούπα. αυτό μου. Πάω στη γήπα πως θα πάει. Ναι, πως έχει χάσει ήδη αυτό. Ναι. Παιδιά, εδώ πέρα αυτό δεν το πέρασα. Το είπαμε πως θα χάσει αυτός. Παιδιά, εγώ αυτό δεν μπορώ, το πέρασα. Ούτε καν να τσακιστώ στα τέτοια, στα σειράκια τι είναι. Παιδιά, εσείς τι σας αρέσει το Σαμιλγκάις, άμα ανεβάζετε ένα like. Ή γράψτε σχόλιο. Ή κάτι και τα δύο. Και subscribe φυσικά. Ναι. Έχουμε και πάρε κάπως με καλή. το καλά.
Παιδιά, όσοι θέλετε μπορείτε να κάνετε εγγραφή για να πάμε τους 100 εγγραφές που το λένε Ζένια Παύλα Πάνος Pro Gamers 1710, όχι 1710. Μπορείτε να το γράψετε και να μπείτε στο κανάλι μας και να γίνετε ένα subscriber στο κάνει όλη η εγγραφή και στο κανάλι του Δεξίδη. Όπως φυσικά, γεια σας. Γεια σας ρε, μπερδεύτηκε πάλι αυτό. Παιδιά, έχω κάνει μπάλα, έχω πάει πολύ μπροστά. Έχω γίνει pro. Αυτό συνήθως το λέει στο τέλος, γι' αυτό τώρα είπε γεια σας. Ναι, γι' αυτό. Παιδιά, έχω βρει και ένα κόλυκο. Αντρέα ξέρεις που είναι. Ναι. Εδώ πίσω. Έχει πολύ πλάκα. Παιδιά, όποιος δεν ξέρει να περνάει πάνω από τις γουλιές είναι άχρηστος. Ναι, εγώ ξέρω. Πλάκα. Εγώ ξέρω. Γι' αυτό το λέω, γιατί εμείς ξέρουμε. Ναι. Ω, σε έφερε εδώ, σε καλώς Έλα. Οπ, και περνάς έτσι, παιδιά. Δείτε που είμαστε εμείς. Κάτσε να περιμένουμε τους άλλους. Ρε! Δεν καλά, είσαι. Για σου κάνω ένα μπουνίδι τώρα να πες κάτω. Κάτω μου, δεν θα κάνω κάτι, κάτω μου. Όχι, Παιδιά, παίζουμε ξύλο. και πάμε. Άντε, γεια. Δεν είμαστε παίκτες. Μπουνίδια κάνουμε και ας κάνουμε μπουνίδια πάλι θα νικήσουμε. Κοίτα εδώ τα βολτά. Πάλι ο Μοντάλο. Α, ναι, αυτό Πού πέρασε ρε. λέω κι εγώ. Παίζουμε, όπα ρε, βλέπω άλλο, νάτος. Ωραία, χαζός. Δεν ξέρει να περνάει αυτά. Αυτό είναι πολύ εύκολα ρε. Ναι. Τα δίπλα είναι κάπως. Εδώ, κοίτα εδώ, ντουμπάκι που είναι. Κοίτα. Παπ. Έπεσε, εγώ το είπα. Ναι, ρε. Τώρα το ζητάμε καν, ρε. Δεν τα λέμε αυτά τα πράγματα. Ντουμπάδες. Ο Παναγιώτης έχει πάρει το going του Super. Ναι. Τι κύριε, έτσι είναι. Γρήγορα. Νομιτάς, δεν χάνω εγώ ποτέ. Εδώ δεν χάνουμε παιδιά στην κλωμπή. Ναι, είναι καλύτερο. Εδώ δεν Ναι. Πάρτε. Όχι ρε. Όπως τώρα είδατε πως έχω πάρει αυτό το μήνυμα. Ναι, ο Μυθικάριος. Και δεν είναι κάποιο μοντάζ, παιδιά, δεν ξέρουμε να κάνουμε εμείς μοντάζ. Πάντως το έχω πάρει, όσοι δεν μπορείτε να πάτε στην κλάση μπορείτε να πάτε, αλλά πρέπει να στήσετε σήμερα εισιτήρια. Ναι, αλλιώς. Με 15 ευρώ το άτομο. Όσοι δεν μπορείτε να πάτε εκεί και να μας δείτε και τους YouTubers αλλά και εμάς. Που είμαστε και εμείς YouTubers. Αυτά μπορεί εμένα να μην με δείτε, αλλά μπορεί και να με δείτε, δεν ξέρω. Πάντως εμένα θα με δείτε σίγουρα άμα έρθετε. Είναι ένας με γυαλιά. Είμαι με γυαλιά. Κάτι μπλε γυαλιά. Αντί να κάνει κάτι για να κερδίσει. Παιδιά. Και νίκησα. Ναι. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, βάλτε ένα like, κάντε εγγραφή και bye.